Είμαι ο Ηρακλής, ο γνωστός ημίθεος και ήρωας της ελληνικής μυθολογίας. Πατέρας μου είναι ο Δίας, ο αρχηγός όλων των θεών του Ολύμπου, και μητέρα μου η Αλκμήνη, κόρη του βασιλιά των Μικηνών. Δεν ξέρω γιατί η θεά Ήρα με μισούσε, αλλά όταν ήμουν πολύ μικρός έστειλε 2 φίδια να πνίξουν εμένα και τον αδελφό μου τον Ιφικλή. Όμως ο Δίας φώτισε το δωμάτιό μας, ξυπνήσαμε και εγώ με ευκολία έπνιξα τα φίδια. Και όταν μεγάλωσα και έγινα βασιλιάς, η θεά Ήρα μου έκανε μάγια. Τρελάθηκα και έκανα κακό στη γυναίκα μου και στα παιδιά μου. Αμέσως έτρεξα στο μαντίο των Δελφών και η Pythia μου είπε ότι αν θέλω να γίνω αθάνατος και να πάω στον Όλυμπο, πρέπει να υπηρετήσω πιστά τον βασιλιά και ξάδελφό μου τον Ευρισθέα για 12 χρόνια. Πήγα λοιπόν στον Ευρισθέα. Αυτός όμως με φοβόταν και με έστειλε να κάνω 12 άθλους, πιστεύοντας ότι σε κάποιο από αυτούς τους άθλους θα σκοτωθώ. Έτσι λοιπόν πήρα το ρόπαλό μου και ξεκίνησα για τον πρώτο μου άθλο, που ήταν να σκοτώσω το τρομερό λιοντάρι της Νεμαίας. Η μάχη μεταξύ μας δεν ήταν εύκολη. Όμως, αφού παλέψαμε για ώρα, στο τέλος το έπνιξα. Μετά μου είπαν να πάω στη λίμνη Λέρνη, όπου εκεί ζούσε ένα φοβερό και τρομερό νερόφιδο με τεράστιο σώμα και 9 κεφάλια. Με τις φλόγες που έβγαζε από το στόμα του έκαιγε τα πάντα. Κανείς δεν ήθελε να πλησιάσει τη λίμνη, μόνο εγώ. Με τον ανιψιό μου τον Ιόλαο αρχίσαμε με ένα δρεπάνι να κόβουμε τα κεφάλια της. Όμως αυτά ξανά βγαίναν. Είχα θυμώσει πολύ, ώσπου μου ήρθε μια ιδέα. Εγώ θα κόβω ένα κεφάλι και ο Ιόλαος με ένα δαυλό θα καίει την πληγή. Όσο για το μεσαίο κεφάλι της Λερναίας Ύδρας που ήταν αθάνατο, αφού το κάψαμε, το θάψαμε βαθιά στη γη και επάνω βάλαμε μια τεράστια πέτρα. Ύστερα ο Ευρισθέας με διέταξε να του φέρω ζωντανό ένα φοβερό αγριογούρνο που ζούσε στο βουνό Ερήμανθο και σκότωνε ζώα και ανθρώπους. Το κυνήγησα για μέρες, ώσπου στο τέλος το έπιασα και ζωντανό το πήγα στον Ευρισθέα. Μετά ο Ευρισθέας με διέταξε να βρω και να του φέρω ζωντανό το ιερό ελάφι της θεάς Άρτεμις, που κανείς δεν το έφτανε στο τρέξιμο. Ένα ολόκληρο χρόνο το κυνηγούσα στα βουνά της Πελοποννήσου χωρίς αποτέλεσμα. Μια μέρα το ελάφι μπήκε στον ποταμό Λάδωνα για να περάσει απέναντι. Τότε το χτύπησα ελαφρά με ένα βέλος στο πόδι. Μετά το πήγα στις Μικίνες. Αφού το έδειξα στον Ευρισθέα, το άφησα ελεύθερο όπως είχα υποσχεθεί στη θεά Άρτεμη. Πήγα στην λίμνη Στυμφαλία. Εκεί ζούσαν στυμφαλίδες όρνηθες, μεγάλα πουλιά, με σιδερένια ράμφη και φτερά, που τρέφονταν με ανθρώπινο κρέας.
άρχισα να χτυπώ 2 χάλκινα κρόταλα που μου είχε χαρίσει η Αθηνά. Τα πουλιά βγήκαν από τα καλάμια της λίμνης όπου κρύβονταν και πέταξαν τρομαγμένα. Τότε με τα βέλη μου σκότωσα πολλά. Όσα γλίτωσαν έφυγαν μακριά και δεν ξαναφάνηκαν. Αργότερα ο Ευρυσθέας με έστειλε να καθαρίσω τους στάβλους του βασιλιά Αυγία σε μία μόνο ημέρα. Η κοπριά εκεί μέσα ήταν παντού πολύ, όπως και η μυρωδιά ήταν πολύ έντονη. Φυσικά βρήκα γρήγορα τη λύση. Έσκαψα 2 μεγάλα χαντάκια και τα νερά των 2 ποταμών Αλφιού και Ποινιού μπήκαν μέσα στους στάβλους, παρέσυραν την κοπριά και την πήγαν στη θάλασσα. Όλο το καθάρισμα σε μόνο μία ημέρα. Μέχρι την Κρήτη πήγαν για να πιάσω τον άγριο ταύρο του Μήνου, που από το στόμα του έβγαιναν φωτιές και έκανε πολλές καταστροφές. Τον έπιασα και τον έφερα και αυτόν στις Μυκήνες. Και ξέρετε τι άλλο έφερα στις Μυκήνες? Πήγα στη Θράκη, σκότωσα τον βασιλιά Διομήδη και έφερα τα 4 άγρια άλογα του που τρέφονταν με ανθρώπινες σάρκες. Μετά πήγα στον Εύξηνο Πόντο, στη χώρα των Αμαζόνων, που τις πολέμησα τις όμορφες και εξακουστές αυτές στο τόξο Αμαζόνες και σκότωσα τη βασίλισσά τους, η Πολύτη, για να πάρω τη ζώνη της και να την δώσω στον Ευρυσθέα όπως μου είχε ζητήσει. Αργότερα συνάντησα τον Γυριώνη. Ο Γυριώνης είχε 3 κεφάλια. Τα βόδια του τα φύλαγε ο σκύλος του, ο Όρθος, που είχε 2 κεφάλια και είχε ουρά φιδιού. Αφού σκότωσα και τους 2, έφερα τα βόδια στον Ευρυσθέα που τα θυσίασε στη θεά Ήρα. Στη γη, όπως καταλάβατε, ήμουν ανίκητος. Γι' αυτό ο Ευρυσθέας αποφάσισε να με στείλει στον κάτω κόσμο για να του φέρω τον Κέρβερο, ένα φοβερό σκυλί με 3 κεφάλια που φύλαγε την είσοδο του Άδη. Πήγα στον Άδη και με την άδεια του Πλούτονα και της Περσεφόνης πάλεψα με τον Κέρβερο, τον νίκησα, τον έδεσα και τον έφερα στις Μυκήνες και ξανά τον πήγα στον Άδη όπως είχα υποσχεθεί στον Πλούτονα. Μετά ο Ευρυσθέας μου ζήτησε να κάνω ένα τελευταίο άθλο. Ήθελε να του φέρω τα χρυσά μήλα των Εσπερίδων. Ο κήπος των Εσπερίδων βρίσκονταν στην άκρη της γης. Εκεί υπήρχε το δέντρο που έκανε τα χρυσά μήλα. Το φύλαγαν οι νύμφες Εσπερίδες και ένας ακίμητος δράκος. Όποιος τα έτρωγε έμενε για πάντα νέος. Ταξίδεψα πολύ για να φτάσω εκεί, όπου συνάντησα τον Άτλαντα, όπως με συμβούλεψε ο Προμηθέας. Του ζήτησα τότε να πάει αυτός να πάρει τα χρυσά μήλα και εγώ θα κρατάω τον ουρανό μέχρι να γυρίσει. Ο Άτλαντας με τη βοήθεια των Εσπερίδων, που έφτιαξαν ένα μαγικό ποτό, κοίμησαν το δράκο και πήρε τα χρυσά μήλα. Επιστρέφοντας, δεν ήθελε να ξαναπάρει τον ουρανό στη ράχη του και μου είπε ότι θα πήγαινε ο ίδιος τα μήλα στον Ευρυσθέα. Τότε τον παρακάλεσα να με βοηθήσει να βάλω ένα μαξιλάρι στη ράχη μου για να κρατάω καλύτερα τον ουρανό. Ο Άτλαντας με πλησίασε και τότε με μια γρήγορη κίνηση έριξα τον ουρανό στη ράχη του Άτλαντα, άρπαξα τα χρυσά μήλα και γύρισα στις Μυκήνες. Επιτέλους ήμουν ελεύθερος.
Αυτοί ήταν οι 12 άθλοι μου.